Σήμερα παίζουμε ένα βιένα με τον Βασίλη. Και είμαστε κανονικά. Ο Βασίλης είναι πάρα πολύ καλός. Πάμε. Σας το είπα τι πάει. Περίμενα ακόμα να θα κάνει τη σίδρα. Μπανάνα. Κάνει. Δεν έχω ακουμπήσει ένα. Γκολ 1-0. 1-1. Α, ναι. Οκ. Τα παλάκια μου ρε. Είναι καλό. Ούρι μάλλον. Παιδιά, είστε. Μόνο σκάει proud για σας. Αύριο πρίνουμε το αρνί. Αύριο σπίνουμε το αρνί, άρα καθίστε. Θα πούμε, άρα θα κάνουμε αύριο στο αρνί. Θα κάνουμε ένα βίντεο για τα αρνί. Ναι, και θα το βάλουμε στο YouTube. Άρα καθίστε αναλυτικά και απολαύστε το 1-1. Γκολ. 2-1. 3-1. Τι λες? Όπα, θα δω πράγματα πήρε. Πέρα μου τώρα ρε μαλάκα, δεν έχω... Άμα ήσουν εδώ, λες, με 10 γρούς είχα πάρει πάνω από εδώ. Θέλεις να το πάμε ρε. Έλα ρε μαλάκα, τι κάνει. Πώς εκεί πάει. Ωραία μαλάκα το κινητό. Δεν μην δώνεις ένα πατατακύρι πίσω. Παιδιά, αυτό είναι όχι δικό μου κινητό, είναι αυτό του Βασίλη. Δικό μου είναι iPhone, παιδιά. Δεν είναι iPhone, εντάξει είναι iPhone, Και ναι. Πάμε ρε, είμαστε μικρά και δεν είμαστε τσιγκάνοι πως οι άλλοι. Μόνο Αλβανοί είμαστε, πούμε τη αλήθεια μας παιδιά. Έχουμε και αλβανική μπάλα. Να, κοίτα τι, είμαστε σημάδι αλβανικό, Να, άμε τώρα, κάτσουμε σε 43 λεπτά. Ρε 2 λεπτά πει, πάμε καπάτσι με κατρέψουμε το παιχνίδι. Έλα ρε. Γκολ. 2-3. Μέχρι στα 4 δικά. Έχω 3, άρα εσύ έχεις 2.